τον Πίλιο. Περιμένει ο Μαρσιάλ στην εργασία. Ο Πίλιος πηγαίνει στον Λιούμπιτσιτς. Μια πάσα που δεν ήταν ξεκάθαρη. Παίρνει την μπάλα Σιμάνσκι για πίσω. Ανεβαίνουν τώρα και τα στόπερ της ΑΕΚ. Λιούμπιτσιτς, καλή υποδοχή. Παόλο Φερνάντες δεν καταφέρει να γυρίσει. Ο Μάκρυνο Κορνέζος. Κουντί και Μίτογλου συνεργάζονται. Ο Σιμάνσκι για τον Λιούμπιτσιτς. That's what we think about the game. Μπροστά του τον Δοϊρανλή γλίστρισε ο Ντουμπάτζο και δεν κατάφερε να φύγει στον ελεύθερο χώρο. Εκεί ο Κλάσσης ανώτερος του Ρώτα. Βίτλης ένας ακόμη ποδοσφαιριστής. Έλα, νιώσε ότι πρέπει να κάνεις κάτι. Δεν ένιωσες κάτι. Στο 90 πάλι θα νιώσεις κάτι. Κλέβει ο Ντουμπάτζο, αφήνει στον Φερνάντες, τους πατάμε για τον Λιβάη Γκαρσία. Λιβάη Γκαρσία στο έδαφος, αλλά φεύγει έξω, ούτως ή άλλως είχε σηκώσει τη σημαία και ο βοηθός. Ρε, νιώσε ότι πρέπει να κάνεις κάτι. Τον Λιβάη Γκαρσία, νωρίτερα. Ο offside του Ενρίκε στη στιγμή της επαφής του Σιώβα και εδώ. Το πρώτο κύμα. I'll make flashbacks to Levi either now. Oh my god, he didn't give the corner. Besides the fact that, oh, look at this guy, he has white eyebrows. I think it's albino. Oh, he's an albino. He fouled. Look. That's a foul. 2 legs με 2 πόδια. Fuck him. Έλα, τον έχεις. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε. Fucking empty net, the goals over there, we should around the goalkeeper. Πω τον ξεφτύλισε ο Φερνάντες. Του λέει έτσι, φάουλ. Κάτσε να δεις τώρα. Νομίζω ότι μπορούμε να διαβάσουμε Πω τον ξεφτύλισε. Ότι δεν πιστεύει ότι η Κοίτα εδώ ξεφτύλισμα. And he just points. He's like, πιάστε τον, εγώ δεν μπορώ. Πω. Έπρεπε τον Μίτογλου, ο Δοϊρανλής και πάλι ο Μίτογλου, ο Λιούμπιτσιτς για τον Σιμάνσκι. Έλα, Λιβάη, τρέχα. Νιώσε κάτι αγόρι μου, νιώσε κάτι. First of all, when Pineda scores another goal, because the other guy goes, I don't think it's live. He's like, those aren't reactions for Ike goals. And I'm like, dude, we're playing Offie. What am I supposed to do? Backflips if we score a goal against Offie? Like, we need to be playing like the Gavro, Vizelo, the Or. Και πάλι ο Πινέδα εκτελεί με το αριστερό, η μπάλα φεύγει έξω. I don't think he's ever going to score that. It'll make game over without it. Με τον Ορμπελί Πινέδα αρχικά να θέλει να δημιουργήσει στη συνέχεια με την μπάλα στον έλεγχό του και με ανοιχτό παράθυρο για το σουτ να δοκιμάζει να νικήσει χωρίς επιτυχία των ορατών. Σιμάνσκι. Oh, you better jump. Ρε Μίτογλου. And Levi is sleeping again. Θέλει να φύγει η Λαμία στην κόντρα με τον Πίλιο. Ο Πίλιος για τον Γκαρσία. Να ακολουθεί ο Κορνέζος, θέλησε να γυρίσει ο Γκαρσία, δεν τα κατάφερε. Έλα Γκαρσία, νιώσε κάτι αγόρι μου. Ακόμα δεν νιώθεις τίποτα. Ο Λιούμπιτσιτς να εκτελέσει το πλάγιο και το εκτελεί για... Why did he just fall? Και πάλι ο Ντουμπάτζο. With the buzzer. No one's doing the κάθετες. I think we need Μάταλο. Αλλά δεν έχει καταφέρει να βγάλει κάτι από εκεί ακόμα η ΑΕΚ. Δηλαδή, αριστερά, δεξιά. Μια κάθετη ρε πούστη μου. Που παίρνει περισσότερο από κάθε άλλο την μπάλα στα πόδια του Ορμπελί Πινέδα. Μάνσκι.
Some Μάτς better και than that. αριστερά εκεί όπου έχει χώρο η ΑΕΚ για να Έλα. τρέξει Πεπίλιο και I think this is Μαρσιάλ. the first time that που έχουμε είναι μόνο 7 στην άμυνα. Αυτός και πάλι για τον Πίλιο. Γύρισαν και οι 10. Again, δεξιά, αριστερά, δεξιά, αριστερά, δεξιά, αριστερά. Φερνάντες έκοψε ο Βιτλής. Έλα ρε Γκαρσία, ακόμα να νιώσεις κάτι. 63 είναι. Ένα ακόμη πλάγιο για την ΑΕΚ. Θα Πιλιός. δούμε πόσο γρήγορα μπορεί να πάρει κάρτα ο Λαμέλα. Τον Μαρσιάλ. 20 seconds. Μαρσιάλ πίσω στον Κουτ. That's it. Πάλι τον Εδώ ξεφτύλισε. βλέπετε το μαρκάρισμα πάνω στον Πάολο Φερνάντες. That's a card. Ξεκάθαρο το replay. Του έδωσε, του βγάλε κάρτα. Του πούστη. Κάρτα ο Παπαδόπουλος, το 66ο λεπτό. Διαμαρτύρησε ρε βλαμμένο. Μόλις 75 λεπτά μετρούσε πριν από το σημερινό παιχνίδι. Βλέπετε τον τρόπο που πηγαίνει το αριστερό του πόδι στο μαρκάρισμα ο Βιτλής. Βλάκα. Και πάλι Μαρσιάλ, στην πλάτη του τον Δοϊρανλή. Αντέχει ο Αντωνί Μαρσιάλ στο μαρκάρισμα και παίζει για τον Σιμάνσκι. Oh my god, I'm so sick and tired of seeing them go right, left, right, left, right, left. He's in the dish another guy now. Φερνάντες. Τους παίκτες και Fucking τον Levi, κοιμάται. Μπλοκάρει ο Ρατών. Εκτελεί ο Λαμέλα. Έλα! Μπει στην κεφαλιά ο Oh my god, how could he miss that? Τη φάση αυτή με την ίσο. Levi, 75. Είναι πολύ πιο ελεύθερο. Ακόμα δεν νιώθεις να κάνεις κάτι. Ένα ακόμη κόρνερ για την ΑΕΚ. Πάλι από τον Λαμέλα. Η κεφαλιά Yes! στα δίχτυα. Μίτογλου! Μίτογλου. Oh, oh, and he did the thing. Το 26ο λεπτό. And he did the thing. Κρατική φάση που βρίσκει προβάδισμα είναι με τον Σίμο Μίτογλου. Λαμέλα. Η ΑΕΚ βρίσκει προβάδισμα. Ο Έλληνας The Greek. The only Greek on the team. Άρε, άρε Και γεράσουμε. στα γκολ για την ομάδα του. Assist. Λαμέλα. Now that somebody goes, you're going to put in before the final whistle. Τώρα 75. Χαμηλά. Σιμάνσκι, εγγύηση. Ο Σιμάνσκι Terminator. να βγάλει την ΑΕΚ άμεσα. Έλα, μία, έλα. Και πατάει περιοχή Πελινάκη. Πω το μαλάκα ρε. Δεν είναι ίσως ότι πρέπει να κάνεις κάτι. What kind of center was that? That was the fucking worst. Two against the goalie. Και ο Μαρσιάλ δεν είναι στον Πινέδα. Το πλάνο. Oh shit. Oh. Είναι 300 στα Yes. Stankovic. Από τον Λαμέλα στον Χατζησαφή. Έλα, he's by himself and he's showing you that he's by himself. Όχι ρε. Αλλά δεν μπορεί να τη στείλει στα δίχτυα. Offside. Ποιο offside ρε. Του βοηθού. Ο Ρατών. Με Σιώβα, με Βλαχομήτρο, με... Look, he's showing it. No offside. Του Μπάτζο να μην μπορεί σε πρώτο χρόνο να μπορεί σε δεύτερο να σταματήσει τον Βλαχομήτρο για τη διπλή κόντρα. Η μπάλα είναι για την ΑΕΚ. Εδώ ο Βλαχομήτρος βρέθηκε αρχικά. How could he have missed that? But it was a bad pass from Khadjisafi because he's telling him, look, I'm by myself. Header. Should have given him for the head. Τη στιγμή της έντρας του Χατζησαφή χωρίς να ενεργήσει γρήγορα. Zuber. Is he on the Zuber. He's on the bench. What?